Η μουσική κληρονομιά της Καθημάς Ανατολής συνίσταται σε λόγια και λαϊκή παράδοση της υπαίθρου και των αστικών κέντρων. Στο δίσκο που παρουσιάζουμε σήμερα, υπογραφήσαμε τραγούδια του λαϊκού αστικού ρεπερτορίου, σκοπούς δηλαδή και τραγούδια που, αν μεταφερόμαστε νοητά σε άλλο τόπο και χρόνο, θα τα ακούγαμε στα καφέ Αμάν και τις Μηχανέδες, τα καπηλιά και τις ταβέρνες, της Κωνσταντινούπολης, της Μύρνης και των παραλίων της Μητράς Ασίας. Θα τα αδικούσαμε όμως, αν τα ορίζαμε απλώς ως τραγούδια της διασκέδασης. Επιδέχονται πολλαπλές και ποικίλες αναγνώσεις, τόσο ως προς τη μουσική τους, όσο και ως το προηγητικό τους κείμενο. Είναι ρεπερτόριο που διαμορφώθηκε από τα μέσα του 19ου αιώνα, ως τις πρώτες δεκαετίες του 20ου, και ευτύχησε να αποτυπωθεί στο μεγαλύτερο του μέρος σε δίσκους 78 στροφών, από μεγάλες, αν και παραγνωρισμένες προσωπικότητες της ελληνικής μουσικής, όπως ο Αντώνης Δαβιάς, η Ρόζα Ασκενάζη, ο Λάβρος Βουγγαρίδης, ο Λάβρος Σαβαΐδης, ο Κώστας Λούπνας και πάρα πολλοί άλλοι, για να αναφέρω μερικά μόνο ορισμένα ονόματα. Ήταν όνειρο του καθενός μας, αλλά και συλλογικό ως μουσικό σχήμα, να ηχογραφήσουμε ένα δίσκο με τραγούδια αυτού του ρεπερτορίου, ήδη από την ίδρυση του σχήματος. Ωστόσο, πέρα από τις συγκυρίες οι οποίες δεν ευνόησαν κάτι τέτοιο, κυρίως ήταν ένας απροσδιόριστος φόβος που μας απέκλεψε. Ποια σύγχρονη ηχογράφηση μπορούσε να σταθεί δίπλα στις παλιές των 78 στροφών, οι οποίες μάλιστα με τη βοήθεια της τεχνολογίας τις καθιστά πλέον προσιτές στο δίκτυο. La chose intéressante pour nous, c'était de savoir comment cette musique d'Asie mineure était vécue, comment la transmission était faite en Grèce autour de cette tradition orale. Autour de la continuation du travail de Merlier, autour de ces archives qui existaient, et comment cette musique sonnait sous les instruments des musiciens jeunes de classe. Je pense que dans des sociétés où les chaînes de transition sont coupées, les musiques meurent. Je pense qu'en Grèce, vous avez un chordé, Kyriakos Kalaitidis, qui permet de rester vivant des grandes traditions et qui empêche l'amour de ces traditions. On ne peut que remercier Kyriakos Kalaitidis et un chordé. Thank you.
Ξημέρωμα, λουλά μου, Μαρίγουλα μου.